δίνετε εμπιστοσύνη στο Σύλλογο Γρεβενετών Κοζάνης πραγματικά και αυτό μας τιμά και μας δημιουργεί και ιδιαίτερη ευθύνη. Να μην μονολογώ γιατί πρέπει να τρέξουν κάποια πράγματα, να δώσει το λόγο αμέσως. Τον έχουμε Σαΐd. Σύνταξη θα πάρει από εμάς, το έχω πει. Και πάλι. Είναι το παλαιότερο μέλος εδώ του Συλλόγου Γρεβενετών. 2000 κάπου το έχω σημειώσει πρόεδρε. 5, 6. Πάμε δηλαδή για 20 χρόνια, άλλα 20 χρόνια θα είσαι εδώ. Λοιπόν, αντιπρόεδρος Δημήτρης Μπουκάλης. Εκεί. Γραμματέας ο Νίκος Τάγκας. Ταμείας ο Παναγιώτης ο Κλίκας. Έχουμε τον έφορο χορευτικού, το έχουμε πει πολλές φορές, είναι η καλύτερη μεταγραφή που έχουμε κάνει από την Κοζάνη. Λοιπόν, Παύλος Παντόπουλος. Και αναπληρώτρια γραμματέας είναι η Βασιλική Καραγιάννη και δημοσίων σχέσεων ο προφωνόμενος ομιλών Μάκης Νασιάτη, για όσους δεν ξέρετε. Λοιπόν, ο λόγος στον Πρόεδρο. Συμπατριώτες, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου σας καλωσορίζω στον ετήσιο χορό του Συλλόγου μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που και φέτος ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τους δεκάδες χορηγούς, οι οποίοι, παρά τις οικονομικές δυσκολίες, πάντα στηρίζουν το σύλλογό μας. Επίσης, τους δωροθέτες μας, χάρη στους οποίους θα γίνει η λαχιοφόρος αγορά με πολλά πλούσια δώρα. Τα 3 λαχεία κοστίζουν 10 ευρώ και κερδίζει κάθε 30. Αργότερα θα γίνει και μια κλήρωση με την κάρτα εισόδου. Λοιπόν, έχουμε 2 πολύ καλά δώρα. Το ένα είναι ένα πλήρης check-up προσφορά από το Ιατρικό Κοζάνης, μικρού Ιωάννη 1, αξίας 200 ευρώ, με επιστημονικό συνεργάτη τον Κωνσταντίνο Χρυσάφη, ο οποίος είναι φίλος μας και υποστηρικτής του Συλλόγου. Το δεύτερο δώρο είναι ένα ταξίδι 3 ημερών για την Αθήνα, προσφορά του Νασιόπουλος Travel από τα Γρεβενά. Πριν λίγο μας έφερε και ο Γιώργος ο Κωνσταντινίδης 2 οδηγούς με τα μανιτάρια, τα οποία επειδή δεν μπόρεσαν να τα βάλουμε στον κατάλογο θα τα κληρώσουμε και αυτά με την κάρτα εισόδου. Λοιπόν, μας τιμώνει με την παρουσία τους ο Αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Γρεβενών ο Γιάννης ο Τσακνάκης, ο Αντιδήμαρχος Γρεβενών Ρήγας Σκόρδας Τεχνικών Έργων και Πρασίνων, η Περιφερειακή Σύμβουλος της Περιφερειακής Ενότητας Γρεβενών η Χατζηλιάδου η Μαρία, ο Πρόεδρος Γρεβενιτών Θεσσαλονίκης ο Σάκης ο Οικονόμου, ο Πρόεδρος Ξενοδόχου Γρεβενών ο Γιώργος ο Ταγκούμας, ο Πρόεδρος Μοτοσυκλετιστών Γρεβενών ο Γιάννης ο Σούλης και ο πρώην Αντιπεριφερειάρχης Γρεβενών ο Σάκης ο Πολίνας. Αργότερα ο Μάκης θα σας αναφέρει και τους χαιρετισμούς που έχουμε από τον Υφυπουργό Εσωτερικών για θέματα Μακεδονίας Θράκης τον Στάθη Κωνσταντινίδη, από τον βουλευτή Παπαδόπουλο Μιχάλη της Νέας Δημοκρατίας και από την Βέδα Καλλιόπη, βουλευτής της ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, οι σύλλογοι, ο Σύλλογος Γραμμάτων και Τεχνών νομού Κοζάνης, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κοζάνης Μακεδνή, ο Πολιτιστικός και Ολογραφικός Σύλλογος η Κόζανη, ο Λαογραφικός Όμιλος Κοζάνης Φίλοι της Παράδοσης, ο Σύλλογος Υπηρετών Κοζάνης, ο Σύλλογος Βοηωτών Κοζάνης η Αγία Παρασκευή, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Σαμαρινέου Κοζάνη η Αγία Παρασκευή,
ο Σύλλογος Μικρασιατών Κοζάνης, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κρεβατάκια και ο Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων και Φίλων ΑΜΕΑ Δυτικής Μακεδονίας Ηλιακτίδα. Να σας γνωρίσουμε και την ορχήστρα με την οποία θα διασκεδάσουμε σήμερα παραδοσιακά γρεβενώτικα τραγούδια. Στο κλαρίνο είναι ο Νίκος ο Σακαρίδης. Στο τραγούδι ο Γιώργος Κρικέρης και ο Γιάννης Λίτσκος. Στο βιολί ο Παναγιώτης Παπάς. Στα ακουστά ο Στέλιος ο Μπούκος. Και στο λαούτο ο Ζήσης ο Φτάκας. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Θα ξεκινήσουμε αρχικά, αν μου επιτρέψει ο αγαπητός Πάρης Νικολόπουλος, με τον Υπουργό Εσωτερικών. Ότι εμείς το ξέραμε Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, τον συντοπίτη μας εδώ στην Δυτική Μακεδονία, τον συντοπίτη μας, Στάθη Κωνσταντινίδη. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση να παραστώ στον ετήσιο χώρο του συλλόγου σας. Με λυπεί το γεγονός ότι δεν μπορούμε να βρίσκουμε κοντά σας για να ανταλλάξουμε ευχές και απόψεις για τη νέα χρονιά, για όσα σημαντικά έχουμε καταφέρει, αλλά και για όσα ακόμα περισσότερα μπορούμε μαζί να πετύχουμε. Για όσα μπορούμε να κατακτήσουμε για τον τόπο μας, για την πατρίδα μας, για τα παιδιά μας. Επιτρέψτε μου να ευχηθώ σε καθεμία και στον καθένα από εσάς προσωπικά μια καλή δημιουργική χρονιά με υγεία και προκοπή. Το 2024 να είναι καρποφόρο σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο. Είμαι στη διάθεσή σας για κάθε γόνιμη και επικοδομητική συνεργασία. Ο Υφυπουργός Ευστάθιος Κωνσταντινίδης. Ο πρώην Υφυπουργός Μεταφορών και βουλευτής Κοζάνης της Νέας Δημοκρατίας Μιχάλης Παπαδόπουλος έστειλε και αυτός το μήνυμά του. Με χαρά έλαβα την πρόσκλησή σας να παραβρεθώ στην εκδήλωση του ετήσιου χορού σας. Όμως, προγραμματισμένος από καιρό υποχρεώσεις, δυστυχώς δεν μου επιτρέπουν να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Θα ήθελα ωστόσο να σας συγχαρώ για μια ακόμη φορά τόσο για την διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, όσο και για την γενικότερη δράση σας. Και σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να συναντηθούμε σε μελλοντικές εκδηλώσεις. Είμαι στη διάθεσή σας, όπως ήμουν πάντα, για κάθε επικοδομητική συνεργασία. Εύχομαι επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Καλή σας διασκέδαση με εκτίμηση. Μιχάλης Παπαδόπουλος, βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ, προοδευτική σημασία της Περιφερειακής Ένωσης Κοζάνης, στην καλή από την ΠΕΤΑ το μήνυμα. Σας ευχαριστώ για την ευγενική και τιμητική πρόσκλησή σας να παραδοθώ στον ετήσιο χώρο του συλλόγου σας. Δυστυχώς, λόγω των προγραμματισμένων υποχρεώσεων, ως μέλος του Κοινοβουλίου δεν θα μπορέσω να είμαι κοντά σας. Καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας, υγεία και δύναμη για τη συνέχιση του σημαντικού έργου του Συλλόγου Ομιλιανός, που ως κυβωτός και εκφραστής του λαϊκού πολιτισμού συνέφερε και με τις δράσεις του στην καταγραφή και τη διατήρηση της πλούσιας πολιτιστικής κληρονομιάς του τόπου σας και αποτελεί ιερή παρακαταθήκη πολιτισμικής ταυτότητας για τις επόμενες γενιάς. Ο επίσης πρώην Υπουργός και βουλευτής, νυν βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, ο Πάρης Κουκλόπουλος, θα δω για ένα σύντομο χειρισμό, κύριε Κουκλόπουλο. Λοιπόν, γεια σας. Ξέρουν οι παλιότεροι εδώ και οι αρχικοί του Συμβουλίου, εγώ σε αυτό το χορό, όταν μπορώ Μάκη, θα είμαι πάντα. Μακάρι να μπορώ κάθε φορά. Ο λόγος είναι συγκεκριμένος. Από τα χρόνια της δημαρχίας μου, πίστευα και το έκανα πράξη. Νομίζω ότι ο Σύλλογος Γρεβενιωτών έχει αποδείξεις για αυτό που θα πω, ότι τον τόπο μας, την πόλη μας, την αποτελούν ισότιμα όλοι οι συμπολίτες μας, ανεξάρτητα αν προέρχονται, αν είναι γέννημα θρέμα της πόλης, αν έχουν έρθει από τα κοντινά ή πιο μακρινά χωριά, αν είναι από το Γρεβενά, τα Σέρβια, το Βενδό, το Βόιο και πάει λέγοντα. Και έχω έμπρακτες αποδείξεις ότι όταν ενώσαμε όλοι μαζί δυνάμεις, κάνουμε μεγάλα πράγματα. Ειδικά μέσα στο Σύλλογο Γρεβενιωτών, χρωστάω πολλά και είναι ζήτημα τιμής και αξιοπρέπειας για να έρχομαι εδώ πάντα. Αγαπητέ Πάρη, κάποτε έλεγα όταν ήσουν δήμαρχος ότι ο μόνος που θα νικούσε τον Πάρη του Κουλόπουλο εδώ στην Κοζάνη θα ήταν ένας Γρεβενιώτης, αν ενώνονταν όλοι οι Γρεβενιώτες. Έτσι, έτσι. Και πάντα τιμώ αυτές τις προσπάθειες, γιατί πίστευα και πιστεύω ότι ο καλός Κοζανίτης είναι πρώτα απ' όλα καλός Γρεβενιώτης αν έρχεται την καταγωγή του εποχή του.
Αλλιώς δεν μπορεί να είναι εντάξει πολίτης εκεί που μένει. Τον τόπο μας δεν τον αφήνουμε μέσα την ψυχή μας και την καρδιά μας. Είναι ζήτημα ταυτότητας και χωρίς ταυτότητα στις μέρες μας δεν πας πουθενά. Εγώ λοιπόν εύχομαι στο Σύλλογο, για τον οποίο, όπως είπα και σε άλλους συλλόγους τέτοιας μορφής, ξέρω ότι χρωστάω πολλά ως δήμαρχος, γιατί θα έκανα λιγότερα πράγματα αν δεν είχα τη συμπαράστασή σας. Να είστε όλοι καλά, καλή χρονιά και καλές αποκριές. Και εύχομαι τα καλύτερα στο Σύλλογο, του χρόνου πάλι όλοι εδώ, ακόμα πιο δυνατά. Και να μην, η αίθουσα δεν βλέπω στο όριο αυτή σε φέτο. Του χρόνου να μην μας χωράει λοιπόν, έτσι. Να είστε καλά, Πρόεδρε. Στους χρονοθέτες, όπως κάθε χρόνο, προσπαθούμε και τελευταία, γίνεται όλο ένα και πιο δύσκολο, να βοηθήσουμε αυτούς που πέτυχαν στην τριτομάτια εκπαίδευση, τους φοιτητές. Κάποιος μικροφωνίζει για να ακουγόμαστε. Λοιπόν, κατορθώσαμε να μαζέψουμε 3 άτομα. Επιτρέψτε μας ότι κάθε φορά ζητάμε και τη βοήθειά σας, έτσι ώστε να μας ενημερώνετε εσείς, γιατί δεν μπορούμε να ενημερωθούμε από κάπου αλλού, για τα παιδιά σας, τα παιδιά των γραμμητών που έχουν την καταγωγή, είτε η μητέρα είτε ο πατέρας, είτε και οι δύο, για να τους βραβεύσουμε. Φέτος κατορθώσαμε και βρήκαμε 3. Κωνσταντίνος Δρόσος του Δημητρίου, να παρακαλέσουμε όποιος είναι εδώ, αν και το ίδιο παιδί. Από το Μέγαρο είναι ο πατέρας, και της Χριστίνας Τζίκας από την Καρυδίσα. Βλέπετε, κάνουμε σύμπραξη. Πέρασε στο τμήμα Ιστορίας και Εθνολογίας Κομοτηνής του Δημοκρατικού Πανεπιστημίου Θράκης. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος εδώ από τους εκπροσώπους. Επαναλαμβάνω και πάλι, Κωνσταντίνος Δρόσος. Έρχεται. Παπάς. Παππούς. Παππούς. Μόνο καμάρι. Ο παππούς. Λοιπόν, ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Λότσης Αθανάσης, να δώσει το βραβείο. Θα δω μετά κάπου τα έχουμε έξω. Δεν τα φέραμε εδώ. Λοιπόν. Αθανάσιος Κόραβος, του Βασιλείου, από το Οροπέδιο ο παπάς, και της Αλεξάνδρας Τσίγκα από τη Σερακίνα. Πέρασε στο τμήμα Γεωγονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Να έρθει ο Ξάδελφος, αν δεν κάνω λάθος, μου έχουν πει, και να ετοιμάζεται ο Δημήτρης ο Μπουκάλης από Σαρακίνα, ορμόμενος και ο ίδιος, να βραβεύσει, όπως είπαμε, τον Αθανάσιο Κόραβο. Έλα. Και τον Αντώνιο Κύρινα, του Ιάννη και της Φωτεινής Παγκατσάβα, για καταγωγή από την Ιταία και τη Λευκοπηγή αγγλιστικά. Πέρασε στο τμήμα εφαρμοσμένης πληροφορικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Ο ίδιος. Αντώνη. Ο Νίκος Ντάινας. Ο γραμματέας μας. Λοιπόν, Αντώνη, συνήθως σας ρωτούσαν πολλές φορές από ποιο χωριό είσαι έλεγες. Από την ιδέα. Από την ιδέα. Αλλά τι είναι αυτό, παιδιά. Και να περάσουμε στους τιμόμενους της βραδιάς.
80 ολόκληρα χρόνια χρειάστηκαν. Θα παρακαλέσουμε λίγο ένα παράστολο, τώρα δεν ξέρω λίγο τον ήχο στο κεντρικό. Κάτω, ωραία. 80 ολόκληρα χρόνια χρειάστηκαν για να κατακτήσει η Ελλάδα μας γυναίκα αθλήτρια Ολυμπιακό μετάλλιο από το 1912 και αυτή ήταν η Βούλα Πατολίδου. Η Βούλα Πατολίδου, η οποία είναι πόνια από την πλευρά του πατέρα της, του Λάζαρου Πατολίδου, που κατάγονταν από το τυπόταμο της Φλόρινας, αλλά από το Πατσάρισα. Από το πρόσβορο κατάγεται η μητέρα της Αφροδίτη. Λοιπόν, δεν μπόρεσε η Βούλα Πατολίδου σήμερα παρά το γεγονός ότι ήθελε, αλλά θα προσπαθήσουμε να την ακούσουμε τώρα. Σε ανοιχτή ακρόαση, η Βούλα πιστεύω να με ακούς τώρα. Είναι λίγο δύσκολο που να σε... Και τελικά τα γραβερά βλέπουμε τι παλαιστές, τι αγωνιστές της ζωής και την Ελλάδα βγάζει. Γιατί μέχρι και χθες ήταν η Ντομίλιος ο Ζεντόγλου, ο οποίος και μόνο που το λέω ειλικρινά συγκινούμε και τουλάχιστον να είμαστε καλοί φάροι για όλα τα νέα παιδιά. Βούλα, έχεις κάτι κοινό με τον Μίλτο. Ξεκινήσατε από το ίδιο στάδιο και εσύ εκεί στο στάδιο Γρεβενών. Στο στάδιο Γρεβενών, που η μητέρα μου νόμιζε ότι πήγαινε απλά και μόνο για να κρυφτώ και να μην κάνω τίποτα. Και ερχόταν να δει εάν και εφόσον λέω αυτά που κάνω. Και τελικά αυτό το γήπεδο μάλλον θα πρέπει να το... Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει παραπάνω, γιατί πραγματικά εκεί δυναμώνονται οι ψυχές. Και όταν η ψυχή είναι δυνατή, τότε μπορεί να διεκδικήσει τα πάντα στη ζωή ο καθένας μας. Έχει αυτή την άβρα, θα έλεγα εγώ, αυτό το στάδιο, δεν ξέρω τι έχει, τι άλλο. Για να έχει ανθρώπους, Μάκη, έχει ανθρώπους που σε βλέπουν, πιστεύουν σε σένα, που εμφανίζουν για σένα και μετά πιστεύεις και εσύ σε σένα για να μπορείς αυτή τη διαδρομή, τη δύσκολη προς την κορυφή, όχι μόνο στον αθλητισμό, γενικά στη ζωή, να μπορείς να την διεκδικήσεις για όλους. Βούλα, ένα μήνυμα για τη νέα γενιά. Να μην κατεβάζουν τα μάτια ποτέ χαμηλά. Ποτέ δεν ήταν εύκολα τα πράγματα. Πάντοτε ήταν μέσα από δυσκολία. Σε μένα προσωπικά δεν χαρίστηκε ποτέ κάτι. Έπρεπε να αγωνιστώ, να κλάψω, να φωνέσω για να διεκδικήσω την κορυφή. Αλλά ας έρθουν να αμφισβητήσουν ότι τελικά δεν τα καταφέραμε. Μπορούμε τα πάντα εφόσον τα αγαπήσουμε και το θέλουμε. Λοιπόν, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το βραβείο σου θα το φέρουμε αμέσως. Μέλος... Να το πάρω εγώ. Του χρόνου. Θα το αφήσουμε εδώ. Έγινε. Καλή διασκέδαση. Να είσαι καλά, Βούλα, καλά να περάσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Με τεμποδίο να ακούσαμε την Βούλα, να μας ζητάτε συγγνώμη. Άρα, πρόεδρε, θα το αφήσουμε εδώ. Έχουμε και μία, δεν είναι μόνο το στάδιο μέσα, αλλά είναι και η Βασιλίτσα που και αυτή. Ελπίζουμε το βήμα που έκανε η Εύα Νίκου και κάνει η Εύα Νίκου να είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, Εύα Νίκου. Αυτό που ακούσατε, οι αυτές τις φωνές που ακούσατε, είναι ο Δημήτρης Προφέντας μπροστά, η Εύα Νίκου από πίσω, γιατί η Εύα Νίκου διαπίστωσε ότι κάποια στιγμή δεν έπρεπε, είχε ένα πρόβλημα όρασης και διαπίστωσε ότι δεν είχε περιφερειακή όραση και ουσιαστικά έπρεπε μόνο ευθεία μπροστά. Και γι' αυτό κατάφερε ο Δημήτρης Προφέντας το 2018, όταν διαπίστωσε ότι είχε ξεκινήσει η Εύα να κάνει, ήταν αθλήτρια του γυμναστικό σύλλογο, είχε ξεκινήσει και κατάφερε, το έχει σταματήσει μετά, κατάφερε ο Δημήτρης Προφέντας που βλέπετε μπροστά επίσης καινογνώμος να τη φέρει ξανά στο κοινωνικό κέντρο των Ορειοδών της Βασίλισσα και από εκεί να ξεκινήσει μέσω και της Παναολυμπιάδας και όχι μόνο του Ολυμπιακού Σπορ να ξεκινήσει πραγματικά έναν αγώνα. Στάθηκε άτυχη πριν 2 χρόνια, ακριβώς 9 Μαρτίου ήταν το 2022, η Εύα είχε πάει στους Παναολυμπιακούς του Πεκίνου. Πριν αγωνιστεί στο άθλημά της, αγωνίστηκε σε κάποιο άλλο. Και κατάφερε πήρε θέση Παναολυμπιονίκης η Εύα Νίκου, αλλά δεν μπορούσε, δεν της τραυματίστηκε. Πέρυσι η Εύα Νίκου
θα ήταν παγκόσμια πρωταθλήτρια αν κατόρθωνε να πάει σε όλους τους αγώνες. Δεν μπορούσε να πάει όμως, γιατί τα κόμματα είναι πολλά, ψάχνουν για χορηγούς αναγωνιωδώς, άρα μια βοήθεια πρέπει να ενωθούμε όλοι οι Γεωργιώτες, όλοι οι Έλληνες, να βοηθήσουμε αυτό το κόσμο πραγματικά, να μπορέσει να αγωνίζεται, γιατί θέλει να αγωνίζεται, έχει δύναμη. Λοιπόν, θα πάμε τώρα στην βράβευση της Εύας Νίκου, αλλά πριν πάμε στην βράβευση της Εύας Νίκου, μας έστειλε το μήνυμά της να το ακούσουμε, γιατί δεν μπορεί σήμερα και η Εύα έχει αγωνιστική υποχρέωση. Δεν κατάφερα να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Ωστόσο, θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο Γραφειοκρατών του Ζάνης για αυτή την όμορφη τιμή και το βραβείο που μου δίνετε. Ευελπιστώ στο μέλλον να έχουμε τη δυνατότητα να το πούμε και από κοντά και σας εύχομαι σε όλους καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ και πάλι. Λοιπόν, θα παρακαλέσουμε μια και βλέπω τώρα έρθει και ήταν να πάρει σειρά ο αντιπεριφέρειας στη Μακεδονία, αλλά έρχεται αντιπεριφέρειας μου. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Τζακνάκης, βλέπω τη μητέρα της Εύας Νίκου, να έρθει εδώ. Επιτρέψτε μου το όνομά σας, δεν ρώτησα πριν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι μεγάλη τιμή για όλους μας. Σας εύχομαι τα καλύτερα, τις καλύτερες ευχές για εσάς και για τις οικογένειές σας. Δυστυχώς εγώ δεν μπορούσα να είμαι μαζί μας σήμερα, λόγω υποχρεώσεων. Σας εύχομαι τα καλύτερα, να περάσετε όμορφα, ό,τι Δύναμη, δύναμη ψυχής η Εύα. Αυτό το βλέπουμε, φαντάζομαι ότι και χαμόγελο. Ναι, το ίδιο από μικρή, επειδή έμαθα να λειτουργεί κανονικά, χωρίς να έχει να γνωρίσει εδώ κάποιο θέμα. Προσπαθεί πάρα πολύ. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο αγώνισμα. Όσοι το έχουν κάνει το γνωρίζουν. Βάζει όλο της τον εαυτό. Και ο στόχος στην επόμενη Παραολυμπιάδα, φαντάζομαι. Είναι το 2026 στην Κορτίνα στην Ιταλία. Ελπίζει και όλοι θέλουμε να δώσει ό,τι καλύτερο μπορεί. Μαζί. Ευχόμαστε και ελπίζουμε και σε ανώτερα, λοιπόν είμαι σίγουρος ότι θα πάμε πιο ψηλά, γιατί τα Γρεβενά έχουν καρδιά. Το αποδείξαμε και χθες, δεν χρειάζεται να λέμε περισσότερα, λοιπόν πάντα θα είμαστε μπροστά. Ο κύριος Περιφερειάρχης. Εύχομαι και εγώ να είστε καλά, να χαίρεστε τις επιτυχίες του παιδιού σας. Αυτό δείχνει ότι έχει ψυχή και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Και αγαπητοί Γρεβενιώτες που είστε σήμερα εδώ, θέλουμε να μας δώσετε την ευκαιρία τα οράματα και τις σκέψεις που έχετε για τον νομό Γρεβενών να τα κάνουμε πράξη. Μόνο με εσάς μπορούμε να τα κάνουμε πράξη και με όσους ζουν στα Γρεβενά. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σας με τα μέσα, με τις γνώσεις και με τη θέληση που διαθέτουμε. Να είστε όλοι καλά και να είστε όλοι γεροί. Και εσείς να είστε καλά. Λοιπόν, τη ζωή στα εμπόδια σε βγάζουν νικητή. Αυτό λέει εδώ το μήνυμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ όμορφο καταρχήν το να είστε καλά και εύχομαι σε όλους ό,τι καλύτερο. Γιατί πρέπει να μιλήσω για έναν άνθρωπο που το ξέρω, που γνωριζόμαστε από μικρά παιδιά. Παίζαμε κρυφτό, παίζαμε στο ίδιο σπίτι. Γιώργος Κωνσταντινίδης, αν ήταν πραγματικά, αν υπήρχε μετάλλιο, υπήρχε Ολυμπιάδα, Γιώργο, που αφορούσε τα μανιτάρια, δεν ξέρω πόσα μετάλλια θα είχε πάρει ο Γιώργος και δεν υπήρχε κανείς άλλος που να τον έφτανε. Λοιπόν, ο Γιώργος Κωνσταντινίδης, θα παρακαλέσω εδώ, πρόεδρος του Συλλόγου Μανιταρόφιλων Λαλάδος, και το λέω πραγματικά με ιδιαίτερη συγκίνηση, Γιώργο, είναι ο άνθρωπος που άλλαξε την ιστορία σε αρκετά πράγματα στα Γρεβενά, κατάφερε να φέρει το μανιτάρι στα σπίτια μας, ξανά το επαναφέρει. Ο Γιώργος είναι ένα πολύ τάλαντο άτομο, από το πού να ξεκινήσω. Λοιπόν, ζωγράφος, συγγραφέας, παίζει και μουσική, παίζει. Δεν ξέρω πόσα όρια παίζει. Μανιταρόκ, όσους έχετε ακούσει. Και φυσικά, μεγάλη του αγάπη τα μανιτάρια. Γιώργο, πριν σου δώσω τον λόγο, θέλω ένα πράγμα. Πού βρίσκεσαι να μου πεις, το έχω ξαναρωτήσει. Πού βρίσκεσαι αυτό το χρόνο και να προλαβαίνεις όλα. Πρώτα απ' όλα,
Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας και το Σύλλογο για την εξαίρετη δράση του που υπηρετεί την ενότητα. Είναι αυτό που μας λείπει στην εποχή μας, μια εποχή που υπερπροβάλλεται η ατομικότητα, και να σας συγχαρώ με τη σειρά μου. Το χρόνο, αν θέλουμε, το βρίσκουμε, Μάικ, το ξέρεις και εσύ, παρακάμπτει σε άλλα πράγματα που τα υποτιμούμε. Και μάλλον καλά κάνουμε και τα υποτιμούμε. Όσον με αφορά, δέχομαι αυτή τη διάκριση, αυτή τη βράβευση, ως εκπρόσωπος μιας συλλογικότητας, του συλλόγου μας των Μανιταρόχων Ελλάδας, που έχει εκατοντάδες μέλη σε όλη την Ελλάδα, άσχετα αν ο πυρήνας της δράσης και η έδρα του είναι στα Γρεβενά και γενικότερα στη Δυτική Μακεδονία. Δέχομαι λοιπόν αυτή τη διάκριση με αυτή την υπογράμμιση, αφού δημιουργός σημαίνει αυτός που παράγει έργο για τον Δήμο, για το λαό, για την κοινότητα. Παρακάμπτω και το σύλλογο όλος εδώ, γιατί πρέπει να το βραβεύσω ως φίλος, μαθητής, και πραγματικά περίμενα χρόνια αυτή τη στιγμή, ιδιαίτερα για τον Γιώργο, γιατί το αξίζει. Γιατί έχει καταφέρει αυτή τη γνώση να τη μεταφέρει παντού. Ο ίδιος πραγματικά, και το λέω Γιώργο, είσαι με τηλέφωνο, έχω πει και πάλι, έχεις αλλάξει πολλά πράγματα και συνεχίζεις αυτή την προσφορά. Μπράβο σου και να συνεχίσεις έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση.
Thank you.
κάτω. Ευχαριστούμε φίλοι να μας συμπαθάτε, να μας στην καρδιά μας παρεξηγάτε.